Θα μοιράσουμε την παρουσίαση αυτή με τον Σπύρο. Ελπίζω να πετύχει σε κάποιο βαθμό. Το επιχείρημα που θα προσπαθήσουμε εδώ να εξηγήσουμε είναι ένα συνολικότερο επιχείρημα που ξεκινάει από την ανάλυση του Μάρξ, κάποιες βασικές κατηγορίες στο έργο του και κατατείνει σε μια ερμηνεία, κατά την άποψή μας, μια ενδιαφέρουσα και μια, ας πούμε, δεν θα έλεγα νέα, αλλά μια διαφορετική από την ισχύουσα, δεσπόζουσα κριτική ερμηνεία του καπιταλισμού, η οποία έχει κάποια πολλά και αρκετά πολιτικά συμπεράσματα, τα οποία θα μπορούσαμε να συζητήσουμε στην συζήτηση. Τώρα, πολύ σύντομα, ποια είναι η δομή του επιχειρήματος. Σε όλα τα έργα του Μάρξ, στα έργα του όριμου Μάρξ, αναφέρθηκαν και οι προηγούμενοι ομιλητές, υπάρχουν κάποιες κατηγορίες κλειδιά, κάποιες πολύ βασικές έννοιες, οι οποίες συνιστούν μια προβληματική, ένα συνολικότερο τρόπο σκέψης και κατανόησης του καπιταλισμού. Οι έννοιες αυτές θα μπορούσαμε να πούμε ότι αποτελούν μια αλυσίδα κατηγοριών, από την άποψη ότι συνδέονται και η μία με έναν τρόπο προϋποθέτει την άλλη. Είναι το εμπόρευμα, το χρήμα ως χρήμα και τελικά, ας πούμε, η κεντρική, κατά την άποψή μου, κατηγορία για την κατανόηση του καπιταλισμού είναι το κεφάλαιο ως εμπόρευμα, έτσι. Αυτά και η θεωρία των μορφών, όχι απλά, ας πούμε, η ανάλυση της εργασίας, του χαρακτήρα, ο καταμερισμός, αλλά η θεωρία των μορφών κυρίως είναι το στοιχείο που διαφοροποιεί τον Μάρξ, ας πούμε, από τον Ρικάρδο και άρα οι έννοιες όπως η μορφή της αξίας ή η μορφή του εμπορεύματος και του χρήματος αποτελούν θεμελιώδεις έννοιες για την κατανόηση του κεφαλαίου ως μια κοινωνική σχέση. Και αφού φτάσουμε σε πιο συγκεκριμένες μορφές, όπως η μορφή κεφάλαιο ως εμπόρευμα, κατά την άποψή μας, εκεί ενέχεται στο εσωτερικό της ανάλυσης του Μάρξ μία έννοια του ρίσκου ή της διακινδύνευσης, η οποία δεν έχει αναπτυχθεί. Εδώ δεν πατάμε ρητά, ας πούμε, πάνω στις γραμμές του κειμένου, αλλά πάνω στη φιλοσοφία του κειμένου. Θεωρούμε ότι μία τέτοια έννοια υπάρχει ήδη δυνητικά στον Μάρξ και παίζει ένα κεντρικό ρόλο επίσης στο επιχείρημά του και ότι αυτή η ανάλυση είναι πολύ σημαντική για την κατανόηση του καπιταλισμού, του χρηματοπιστωτικού συστήματος, που παίζει ένα δεσπόζον ρόλο στη σημερινή μορφή του καπιταλισμού. Αν πάρει κανείς και διαβάσει το κεφάλαιο και το ξεφυλίσει, έτσι, θα δει ότι υπάρχει, ας πούμε, ένας τρόπος με τον οποίο ο Μάρξ επιλέγει να παρουσιάσει τις έννοιές του. Υπάρχει τεράστια συζήτηση, δεν έχω χρόνο να επεκταθώ, ίσως ο Σπύρος πει κάποια σχόλια. Υπάρχουν και κάποια εκτενή ιστορικά κομμάτια, τα οποία, ας πούμε, για να θυμηθούμε το επιχείρημα του Αλτουσέρ, παίζουν ένα θεωρητικό ρόλο. Δεν είναι απλά, ας πούμε, κάποιες ιστορίες οι οποίες παρεκβαίνουν στην κεντρική ανάλυση, παίζουν ένα θεωρητικό ρόλο και φωτίζουν με ένα θεωρητικό και ιστορικό τρόπο, ας πούμε, όψεις της εποχής του Μάρξ. Άρα, ας πούμε, αν ανοίξουμε τις σελίδες του κεφαλαίου, θα δούμε πάρα πολλά τέτοια αποσπάσματα για την ιστορική εποχή, τη συγκυρία, κυρίως τη διαδικασία της εργασίας, στο εσωτερικό του εργοστασίου, έτσι, έναν τρόπο να κατανοήσουμε τη δομή της εκμετάλλευσης. Σαν μια πολύ σύντομη εισαγωγή σε αυτά που θα πούμε στην συνέχεια, θα ήθελα απλά να θίξω δύο διαφορετικές όψεις της εποχής του Μάρξ, οι οποίες είναι πάρα πολύ ισχυρές και οι οποίες δεν φωτίζονται μέσω των ιστορικών παραθεμάτων στο κεφάλαιο και τις οποίες πρέπει να έχουμε υπόψη για να κατανοήσουμε την εποχή του και το επιχείρημά του. Το πρώτο είναι ότι ήδη από τα 1860 στη Μεγάλη Βρετανία, ανάμεσα στους ομολογιούχους, οι οποίοι δεν αποτελούν τόσο πολύ μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού, αλλά οι οποίοι έχουν μάθει να διαφοροποιούν το χαρτοφυλάκιό τους, υπάρχει, ας πούμε, μια τεχνολογία διαχείρισης του ρίσκου, έτσι, διαφοροποίηση του χαρτοφυλακίου. Αυτή η συζήτηση είναι πολύ διαδεδομένη ανάμεσα στους θεσμικούς, ας πούμε, επενδυτές και στους ατομικούς ομολογιούχους. Κατά μέσο όρο, ας πούμε, ο κάθε Άγγλος ομολογιούχος διατηρεί στο πορτοφόλιό του, στο χαρτοφυλάκιό του, 4 με 5 χρεόγραφα. Ο Έγγελς, έτσι, μετά τη συνταξιοδότησή του στο Μάντσεστερ, διατηρούσε ένα χαρτοφυλάκιο το οποίο ήταν εξαιρετικά μεγάλο και το οποίο, όταν ανοίχτηκε η διαθήκη του, περιλάμβανε πάρα πολλές εταιρείες, πολλές από τις οποίες, ας πούμε, ήταν διεθνείς και άρα ήταν μια πολύ, πολύ διαδεδομένη πρακτική. Και υπήρχαν, ας πούμε, και αναλύσεις αυτού του τύπου που επενδείκνυαν, ας πούμε, στους επενδυτές πώς θα εφαρμόσει κανείς, έτσι, την τεχνολογία διαχείρισης του κεφαλαίου. Το δεύτερο στοιχείο της συγκυρίας, το οποίο χρειάζεται να έχουμε στο μυαλό μας, πέραν, ας πούμε, τις συνθήκες εκμετάλλευσης στο εσωτερικό του εργοστασίου, είναι ότι υπήρχαν ήδη υπό τη μορφή, ας πούμε, μιας πρωτογενούς αυθόρμητης ανάδυσης, χρηματοπιστωτικές μορφές οργάνωσης τοπικών κοινωνιών, ας πούμε. Το Oldham είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Είναι πολύ δίπλα στο Μάντσεστερ, δηλαδή στην περιοχή στην οποία ζούσε ο Έγγελς.
Και έχουμε, ας πούμε, μια βιομηχανική, ας πούμε, ανάκαμψη στη δεκαετία του 50 και του 60, που ξεπηδιούνται πάρα πολλές επιχειρήσεις. Πολλές από αυτές έχουν ξεκινήσει ως κοπερατίβες, να το συνδέσουμε με μια σύγχρονη συζήτηση, όπου αντλούν κεφάλαια από την τοπική κοινωνία. Έτσι, το 1850-1860, τα 3/4 περίπου των μετόχων είναι μισθωτοί εργάτες. Και αν πάμε, ας πούμε, στα αρχεία της εποχής, έτσι, τα 3/4 αναφέρεται η συγκεκριμένη περιοχή ως μια τεράστια μετοχική εταιρεία. Έτσι, από το Odam Chronicle της εποχής, ας πούμε, οι συναλλαγές των μετοχών λάβαναν χώρα σε κάθε μέρα της εβδομάδας, σε κάθε γωνιά της πόλης. Έτσι, σε pub, με ένα χαλαρό τρόπο. Άρα βλέπουμε ότι αυτή η μορφή οργάνωσης, χρηματοπιστωτικής οργάνωσης του καπιταλισμού πάει λίγο χέρι με χέρι με όλες αυτές τις αναλύσεις του Μάρξ, οι οποίες μιλάνε, ας πούμε, για μια εκμετάλλευση σκληρή της εργασίας στο εργοστάσιο, αλλά είναι εξίσου δομικά χαρακτηριστικά της ύπαρξης του τρόπου οργάνωσης και εμφάνισης του καπιταλισμού. Και όταν ερχόμαστε να κατανοήσουμε το επιχείρημα του Μάρξ, θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας, να έχουμε υπόψη αυτές τις δύο βασικές όψεις, γιατί είναι αυτές οι δύο βασικές όψεις, οι οποίες ο Μάρξ με την ανάλυση των μορφών και με αυτή την αλυσίδα επιχειρημάτων που είπα στην αρχή, επιχειρεί να περιγράψει, να ερμηνεύσει τους όρους συγκρότησης και ύπαρξής τους. Και εδώ πιστεύω μπορώ να δώσω το λόγο στον Σπύρο και αν υπάρχει χρόνο θα επανέλθω πάλι στο τέλος ή προς το τέλος. Ναι. Δεν να πατάμε αυτό. Δεν μπορώ να πατάμε και με αυτό, έτσι δεν είναι. Δεν χρειάζεται. Συνεχίζοντας την παρουσίαση την οποία θα κάνουμε, επαναφέρω αυτό που είπε ο Δημήτρης Σωτηρόπουλος προηγουμένως, ότι μπορούμε να σκεφτούμε από τα γκρουντρίσε ως το κεφάλαιο, ότι υπάρχει μια αλυσίδα κατηγοριών, η οποία κατά κάποιο τρόπο ένα σύνολο μορφών, ένα πολύ αφηρημένο σύνολο μορφών, το οποίο οργανώνει, διατρέχει όλο το κεφάλαιο και το οργανώνει, το οποίο ξεκινάει ίσως πιο πριν, αλλά κεντρικές κατηγορίες είναι το χρήμα ως χρήμα, το κεφάλαιο ως χρήμα ή ως εμπόρευμα, στο δεύτερο τόμο που συζητάει τις κυκλής του κεφαλαίου κτλ. Το χρήμα ως κεφάλαιο και σαν τελευταία κατηγορία, όταν πια συζητάει το χρήμα ως κεφάλαιο, για το κεφάλαιο στο ίδιο το κεφάλαιο, δηλαδή αυτού το κεφάλαιο ως κεφάλαιο να γίνεται εμπόρευμα. Όχι απλώς το κεφάλαιο ως εμπόρευμα, αυτό είναι μια πολύ προθύστερη κατηγορία. Το κεφάλαιο ως κεφάλαιο να γίνεται εμπόρευμα. Σε αυτή την αλυσίδα των κατηγοριών θα προσπαθήσουμε να την παρουσιάσουμε προφανώς όχι στο βάθος το οποίο απαιτείται, αλλά στο αφηρημένο επίπεδο το οποίο επιτρέπει να κατανοήσουμε ουσιώδεις όψεις οργάνωσης του σύγχρονου καπιταλισμού, όχι μόνο του σύγχρονου και του παλιότερου, αλλά του καπιταλισμού, της δομής του καπιταλισμού, και ελπίζουμε να προλάβουμε να το κάνουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε με το πρώτο άκρο. Ο Μάρξ επιμένει πάρα πολύ, θεωρεί, πέρα από τη διφυή φύση της εργασίας, θεωρεί επίσης μία από τις δικές του συμβολές και ένα σημαντικό σημείο, την ανάλυση της μορφής της αξίας. Είναι βασικό σημείο, όπως φαίνεται και στο σχεδιάγραμμα εδώ πέρα, στο παράθεμα, ας πούμε, για να μπορέσει να διαχωριστεί από την κλασική πολιτική οικονομία. Και όχι μόνο. Από αυτό το πράγμα, από αυτήν την προσπάθεια την οποία κάνει να αναλύσει τη μορφή της αξίας, δηλαδή το πώς εμφανίζεται η αξία, τον τρόπο που αποκτάει εμπειρική υπόσταση και δεν είναι απλώς ένα πλάσμα που το σκεφτόμαστε εμείς στο μυαλό μας για να αναλύουμε, αλλά υπάρχει δίπλα μας, υπάρχει γύρω μας, είναι ένα βασικό σημείο το οποίο τον διαχωρίζει από την κλασική πολιτική οικονομία και συγχρόνως προσφέρει σε αυτό το κεφάλαιο που επιχειρεί, στο πρώτο κεφάλαιο, στο δεύτερο και στο τρίτο κεφάλαιο του πρώτου τόμου, που επιχειρεί να κάνει τη συγκρότηση αυτής της έννοιας και να δείξει τη δυναμική της, προσφέρει και μια μεγαλειώδη ανάλυση, σύνθεση του τρόπου με τον οποίο συγκροτούνται οι έννοιες εντελώς πρωτότυποι. Πώς προχωράμε παρακάτω εδώ? Πρέπει να πάμε πίσω. Έτσι πατάμε. Συγγνώμη λίγο, να συντονιστούμε τεχνικά. Λοιπόν, έχει μια σημασία
έχει μια σημασία και σε αυτό θα επιμείνουμε, το να καταλάβουμε τον τρόπο με τον οποίο συγκροτείται αυτή η θεωρητική κίνηση του Μάρξ. Δηλαδή, τι κάνει στο πρώτο, στο δεύτερο και στην αρχή του τρίτου κεφαλαίου, που νομίζουμε ότι περατώνεται, προσωρινά περατώνεται η ανάλυση για το χρήμα. Γιατί μετά συνεχίζει σε όλο το κεφάλαιο. Το πρώτο κεφάλαιο έχει τον τίτλο «Το εμπόρευμα», το δεύτερο κεφάλαιο «Η διαδικασία της ανταλλαγής» και το τρίτο κεφάλαιο ξεκινάει με το χρήμα. Τι κάνει λοιπόν? Αναλύει, παίρνει ξεκινάει μια ανάλυση που είναι δύο θεωρητικά μεγάλα νήματα, ας το ονομάσουμε, δύο μείζονες θεωρητικές κινήσεις, όπου αναλύει την εμπορευματική και τη χρηματική μορφή, όπου στο πρώτο κεφάλαιο απαντάει στο εξής βασικό ερώτημα, το οποίο το έθεσαν και οι προηγούμενοι ομιλητές. Αν φανταστούμε μια κοινωνία κοινωνικού καταμερισμού εργασίας, που έχει εμπορευματοκατόχους, με ποιον τρόπο μπορεί να λυθεί το θεμελιώδες ερώτημα για να συγκροτηθεί η δυνατότητα να σκεφτόμαστε το πώς λειτουργεί αυτή η κοινωνία και πώς πραγματικά λειτουργεί αυτή η κοινωνία, που είναι πώς λύνεται το πρόβλημα ότι ο καθένας που κατέχει ένα εμπόρευμα μπορεί να βρει αυτό το εμπόρευμα τι αξίζει από το συνολικό όγκο των άλλων εμπορευμάτων, ποια είναι η ισχύς, η εξουσία που έχει αυτό το εμπόρευμα σε όλα τα άλλα εμπορεύματα. Πώς λύνεται αυτό το πράγμα, πώς μπορεί να απαντηθεί αυτό το ερώτημα. Η απάντηση που δίνει ο Μάρξ, αυτή η διατύπωση έρχεται από τις θεωρίες για την υπεραξία. Η απάντηση που δίνει είναι ότι ο κάθε παραγωγός, ο κάθε εμπορευματοκάτοχος, καθώς φέρνει το προϊόν του στην αγορά, το αντιμετωπίζει ως εντολή πάνω σε μια καθορισμένη ποσότητα όλων των εκφράσεων της κοινωνικής εργασίας. Η απάντηση που δίνει είναι η λέξη αξία. Η λέξη αξία, λοιπόν, σηματοδοτεί είναι ένας όρος, ο οποίος επιλύει καταρχήν αυτό το εμπόρευμα και οτιδήποτε άλλες νοηματοδοτήσεις πάρει στη συνέχεια του κεφαλαίου, γιατί δεν εξαντλείται προφανώς μόνο σε αυτό το σημείο, προσθέτουν ένα νόημα πιο πλούσιο πάνω σε αυτό. Έχουμε λοιπόν δύο θεωρητικά νήματα με τα οποία προσπαθεί να απαντήσει σε αυτό το ερώτημα. Με ποιον τρόπο οργανώνεται μια κοινωνία στη βάση της αξίας, έτσι ώστε να μην είναι απλώς πράγματα που σκεφτόμαστε εμείς, αλλά με ποιον τρόπο δομούνται τα αντικείμενα της εμπειρίας μας. Δηλαδή με ποιον τρόπο το χρήμα, με ποιον τρόπο το εμπόρευμα, με ποιον τρόπο παράγονται αυτά ως επίλυση αυτού του ζητήματος μιας κοινωνίας απομονωμένων εμπορευματοκατόχων ιδιωτών. Το πρώτο λοιπόν που κάνει είναι να αναλύει τη θεωρητική δομή της ανταλλαγής. Επιλέγουμε αυτή τη διατύπωση, το πρώτο κεφάλαιο το εμπόρευμα, αυτό που κάνει συγκροτεί μια απάντηση στο ερώτημα πώς είναι δυνατή μια τέτοια κοινωνία και αναλύει μια θεωρητική δομή της ανταλλαγής. Στο δεύτερο κεφάλαιο, που έχει μια ιδιομορφία, δεν είναι ακριβώς το θεωρητικό κεφάλαιο, εμπλουτίζει αυτήν την θεωρητική δομή της ανταλλαγής με μια πρακτική. Δηλαδή, λέει με ποιους όρους, επί της ουσίας προσπαθεί να απαντήσει σε ένα ερώτημα που δεν απαντιέται στο πρώτο κεφάλαιο, με ποιους όρους η αξία ως κοινωνική σχέση εγκαθιδρύεται. Δηλαδή, αν θέλουμε πολύ σχηματικά να πούμε ότι στο πρώτο κεφάλαιο μιλάει για τις συνθήκες δυνατότητας της ανταλλαγής, με ποιον τρόπο δομείται η ανταλλαγή ως δυνατότητα και θεωρητικά, και στο δεύτερο κεφάλαιο λέει ποιες είναι οι συνθήκες για να εγκαθιδρυθεί μια τέτοια δομή. Τώρα, για να κάνει οργανώνει αυτή την κίνηση, δεν θα μπούμε προφανώς σε λεπτομέρειες, φέρνοντας σε επαφή δύο διαφορετικούς τρόπους που η κλασική πολιτική οικονομία, ας πούμε συμβολικά με τα ονόματα του Ρικάρντο από τη μια μεριά και του Μπέιλι από την άλλη μεριά, που δεν είναι τόσο κλασική πολιτική οικονομία ο Μπέιλι, φέρνοντας σε επαφή δύο διαφορετικές δυνατότητες θεμελίωσης της ίδιας της πολιτικής οικονομίας. Πολύ βασικές, που είναι στην καρδιά της συγκρότησης του λόγου της πολιτικής οικονομίας και της οικονομικής θεωρίας. Καταρχήν, ένα συνηθισμένο πράγμα για να σκεφτόμαστε το πώς λύνουν αυτοί οι παραγωγοί το πρόβλημα, τι ισχύ έχει το προϊόν τους πάνω στον κόσμο των εμπορευμάτων, δηλαδή με κάθε εμπόρευμα που κατέχει ο καθένας τι μπορεί να πάρει, είναι να ανάγουμε όλες τις ανταλλαγές, την κυκλοφορία κτλ. Και να σκεφτόμαστε ότι αν θεωρητικά θέλουμε να καταλάβουμε πώς λειτουργεί αυτό το σύστημα, ότι μπορούμε να παραλείψουμε το χρήμα, γιατί στην ουσία τι γίνεται? Δίνω εγώ ένα εμπόρευμα, παίρνω χρήμα, για με αυτό το χρήμα να πάρω ένα άλλο εμπόρευμα. Άρα το χρήμα παίζει μόνο ένα ρόλο μεσολάβησης, άρα μπορώ να το παραλείψω και άρα να ανάγω
όλη την θεωρητική θεμελίωση της ανταλλαγής πάνω στο σχήμα ε, που σημαίνει ανταλλαγή εμπορεύματος με εμπόρευμα. Δεν χρειάζεται το χρήμα. Το χρήμα είναι μόνο περιστολή της περιπλοκότητας, για να θυμηθούμε το Habermas, παραδείγματος χάρη. Εντάξει, ή για να θυμηθούμε τον Άνταμ Σμιθ, είναι απλώς ένα πράγμα το οποίο μπορεί να το παραλείψουμε, δεν παίζει ουσιώδη ρόλο και όλη η οικονομική θεωρία μπορεί να αναχθεί στο ε. Σαν μια θεμέλια παράσταση της συγκρότησης, ακόμα και της σύγχρονης οικονομικής θεωρίας, όταν μιλάμε στα ζητήματα, στα ζητήματα πώς το λένε, των γενικών θεωριών ισορροπίας. Χρειάζεται να μιλάμε μόνο για σχετικές τιμές, μπορούμε να παραλείψουμε το χρήμα. Τώρα, αυτή είναι μια θεμέλια παράσταση λοιπόν, που συγκροτεί το λόγο της πολιτικής οικονομίας και όπως θα δούμε, η κίνηση η οποία κάνει ο Μάρξ δείχνει ότι αυτό δεν είναι θεμέλια παράσταση. Δεν μπορεί να είναι, οδηγεί σε παρανοήσεις. Για να μπορέσει να κάνει κριτική αυτού του πράγματος και να θεμελιώσει όλα αυτά τα πράγματα που λέγαμε προηγουμένως, να συζητήσει για τα προηγούμενα, παίρνει έναν λόγο ο οποίος λέει, το λόγο του Ρικάρντο σχηματικά, ή αυτό που ονομάζουμε εργασιακή διάσταση, ότι το ε, πού ανάγεται τελικά, ότι ανταλλάσσεται ένα εμπόρευμα με ένα άλλο εμπόρευμα, γιατί υπάρχει μια δαπανηθής εργασία που συσσωματώνει το πρώτο εμπόρευμα και μια δαπανηθής εργασία που συσσωματώνει το άλλο εμπόρευμα. Άρα, αφού είμαστε σε αυτή την κοινωνία η οποία θέλει να λύσει αυτό το πρόβλημα, τι κάνουμε, ανταλλάσσει ο καθένας επί της ουσίας την εργασία που έχει δαπανίσει. Και άρα αυτό είναι η αξία. Η αξία τι πράγμα είναι? Είναι η δαπανηθής εργασία που είναι ενσωματωμένη σε κάθε εμπόρευμα και άρα το ε σε τι ανάγεται? Ανάγεται σε εργασία, ανταλλάσσεται με εργασία. Αυτή είναι η πρώτη πρόταση, την οποία την κρίνει ο Μάρξ. Η δεύτερη πρόταση που την παίρνει από τον Μπέιλι είναι ότι ό,τι συμβαίνει στην ανταλλαγή, αυτό το ε, δεν είναι τίποτα άλλο παρά μόνο μια εξίσωση διαφορετικών ποσοτήτων εμπορευμάτων που δεν μπορεί να αναχθεί πουθενά αλλού. Το μόνο το οποίο βλέπουμε είναι ότι εγώ πουλάω το εμπόρευμα, παίρνω ένα χρήμα, το παραλείπουμε το χρήμα γιατί δεν μας χρειάζεται και με βάση αυτό παίρνω ένα άλλο εμπόρευμα, άρα το μόνο που γίνεται ανταλλάσσω δύο ποσότητες εμπορευμάτων. Δεν μπορεί να αναχθεί πουθενά αλλού και αυτό είναι τυχαίο. Άρα δεν έχει η καρδιανή θεωρεί ότι αυτά ανάγονται στην εργασία. Είναι μια μεταφυσική υπόθεση που λέει ο Μπέιλι, ας πούμε, κτλ. Τώρα, αυτές οι δύο θεμελιώσεις τις παίρνει ο Μάρξ και τις χρησιμοποιεί ως ένα πλαίσιο, καταρχήν ως πρώτη ύλη επεξεργασίας, ασκεί μια θεωρητική πρακτική. Και χρησιμοποιεί τη μία ως πλαίσιο ελέγχου της άλλης με κατάλληλες τροποποιήσεις. Άρα παίρνει δύο διαφορετικές αντινομικούς λόγους συγκρότησης πολιτικής οικονομίας, όπου φέρνει τον ένα ενάντια στον άλλο. Και μέσα από το φέρνοντας τον ένα ενάντια στον άλλο, κριτικάρει και τους δύο και παράγει κάτι καινούριο. Αυτή είναι μια θεωρητική κίνηση, η οποία εξελίσσεται στο πρώτο κεφάλαιο πριν αρχίσει το δεύτερο θεωρητικό νοήμα που είπαμε της ανταλλαγής. Άρα, για να συνοψίσω, έχουμε πρώτο θεωρητικό νήμα που αφορά τη θεωρητική δομή της ανταλλαγής. Ως τώρα. Δεύτερο θεωρητικό νήμα, το οποίο αφορά την ανταλλαγή την ίδια. Στο πρώτο θεωρητικό νήμα μοιράζεται σε δύο κομμάτια. Το ένα κομμάτι είναι η κριτική του ρικαρδιανού υποδείγματος, το δεύτερο κομμάτι είναι... Τώρα, στο πρώτο κομμάτι το οποίο κάνει, εδώ πέρα θα το διατρέξουμε πολύ γρήγορα, σε αυτό εδώ πέρα το σχήμα τι βλέπουμε, τα επιχειρήματα του Μάρξ, με το οποίο στο τρίτο σχήμα βάζει το κεντρικό ζήτημα της ύπαρξης του τρίτου που εξισώνει, που αφού αφαιρέσουμε την αξία χρήσης, γιατί δύο αντικείμενα, δύο εμπορεύματα είναι όμοια. Ποιο είναι το ερώτημα της συμμετρίας, γιατί δύο διαφορετικά αντικείμενα είναι όμοια και μπορούν να ανταλλαχθούν. Είναι κεντρικό ερώτημα αυτό το πράγμα. Τι είναι αυτό που μπορεί να εξισώσει την εργασία ενός πιλότου αεροπλάνου με ενός καυτιά? Πώς συγκρίνονται αυτά τα δύο ξεχωριστά αντικείμενα που είναι εντελώς διαφορετικά, μετριούνται με εντελώς διαφορετικούς όρους? Απαντάει ότι είναι ένα τρίτο. Αυτό το τρίτο είναι η αξία. Συγχρόνως ξεκινάει και μια δεύτερη ανάλυση την οποία κάνει, που λέει ότι εκεί πέρα είναι η κριτική του Ρικάρδο, που επί της ουσίας καταλήγει στο ότι δεν μπορούν να είναι οι εργασίες, γιατί η εργασία του πιλότου του αεροπόρου και η εργασία του σκαφτιά είναι επίσης ασύμμετρες μεταξύ τους. Δεν μπορούν να συγκριθούν. Άρα οφείλει να υπάρχει ένα άλλο είδος εργασίας, το οποίο θα είναι η αφηρημένη ανθρώπινη, η αφηρημένη εργασία. Τι είναι αυτό το τρίτο είδος? Και αυτό έχει τεράστια σημασία για να κατανοήσουμε, νομίζω, όλη τη διαδρομή της αφηρημένης εργασίας στο κεφάλαιο του Μάρξ. Είναι αφαίρεση από τη σκοπιμότητα. Οι συγκεκριμένες εργασίες και οι αξίες χρήσης τι έχουν? Έχουν μια σκοπιμότητα. Σκοπεύω να φτιάξω κάτι, μπαίνω σε μια πρακτική, όπως σκοπεύω να φτιάξω μια καρέκλα. Ο σκοπός του να φτιάξω μια καρέκλα θα καθορίσει την πρώτη ύλη που θα κάνω, τις κινήσεις που θα κάνω, τα εργαλεία που θα χρησιμοποιήσω κτλ. Άρα, για να βρούμε την αφηρημένη εργασία, πρέπει να αφαιρέσουμε
αφαιρέσουμε από τη σκοπιμότητα. Το να αφαιρέσει από τη σκοπιμότητα της από το σκοπό το οποίο έχει, καταλήγει στο τίποτα. Καταλήγει σε ένα κενό, σε μια κενή δαπάνη χρόνου, άρα δεν μπορούμε να νεολογήσουμε με αυτό την αφηρημένη εργασία. Το δεύτερο κομμάτι το οποίο κάνει τώρα, που είναι από αυτό το πράγμα, είναι η κριτική στο Ρικάρδο, εκκινώντας επί της ουσίας από το σχήμα του Μπέιλι. Τώρα, παίρνει ξανά στην ανάλυση της μορφής αξίας, παίρνει ξανά το χ ίσον ψ β, την απλή μορφή της αξίας, και δείχνει ότι εκεί πέρα αναγκαία το ε ανάγεται σε χ. Δηλαδή, αναγκαία όταν πάνε να ανταλλαχθούν δύο εμπορεύματα, το ένα θα παίζει πάντα το ρόλο του μετρητή της αξίας. Άρα, η παράσταση ε δεν μπορεί να είναι θεμελιώδης, άρα πρέπει να είναι αποτέλεσμα συγκρότησης της παράστασης εμπόρευμα και χρήμα. Και σε αυτό καταλήγει επί της ουσίας με τη συγκρότηση της χρηματικής μορφής. Υπάρχει όμως ένα πρόβλημα εδώ. Το πρόβλημα το οποίο υπάρχει είναι ότι στην όλη θεωρητική ανάπτυξη την οποία έχει, για να πάει από τη γενική μορφή της αξίας στο 3, για να φτάσει στο να συγκροτήσει τη χρηματική μορφή, δεν θα τα αναλύσουμε όλα αυτά εδώ πέρα, απλώς να εντοπίσουμε το σημείο, ενώ όλες οι υπόλοιπες μορφές παράγονται θεωρητικά από την κίνηση έκφρασης της αξίας, η αξία θέλει να εκφραστεί και παράγει τις μορφές, δεν μπορεί να παραχθεί θεωρητικά η χρηματική μορφή που είναι αναγκαία. Χωρίς χρηματική μορφή δεν έχεις ανταλλαγή. Δηλαδή, τι είναι αυτό που οργάνωνε την ανταλλαγή? Οι μορφές εμπόρευμα και χρήμα. Αν δεν μπορεί να παραχθεί η χρηματική μορφή, τι έχεις δείξει? Έχεις δείξει ότι αναγκαία ανταλλαγή πρέπει να έχει εμπόρευμα και χρήμα, αλλά χρειάζονται και άλλες συνθήκες, συνθήκες ύπαρξης για να εγκαθιδρυθεί αυτή. Αυτό λοιπόν ολοκληρώνει επί της ουσίας το πρώτο κεφάλαιο. Αποδεικνύει ότι η εργασιακή διάσταση δεν ισχύει. Έννοιες αξία και αφηρημένη εργασία επί της ουσίας είναι κεντρικές για να κατανοήσουμε τον τρόπο με τον οποίο οργανώνεται η ανταλλαγή. Δεύτερο, δεν ισχύει η ίδια η ποσοτική διάσταση. Και ακόμα περισσότερο δεν ισχύει ότι μπορούμε να σκεφτούμε τη συγκρότηση της οικονομικής θεωρίας, το να καταλάβουμε αυτό το κοινωνικό-οικονομικό σύστημα στη βάση του αντιπραγματισμού, του ε. Προϋποτίθεται αναγκαία οι μορφές του εμπορεύματος, που η μορφή του εμπορεύματος, προσοχή, είναι σχέση. Είναι η σχέση μιας αξίας χρήσης με την τιμή της ιδεατά, δηλαδή με το χρήμα, και η μορφή του χρήματος, που επίσης είναι σχέση. Είναι η σχέση του χρήματος με τις αξίες χρήσης. Αφού αυτά είναι σχέσεις, αλλά εμείς τα αντιμετωπίζουμε ως πράγματα, χρειάζεται μια τρίτη κίνηση που υλοποιείται στο κεφάλαιο περιφυτυχισμού, που είναι ότι αυτές οι σχέσεις υποστασιοποιούνται αναγκαστικά, ως σχέσεις υποστασιοποιούνται σε πράγματα. Και άρα, ενώ στην πραγματικότητα το εμπόρευμα είναι μια σχέση, εμείς την καταλαβαίνουμε ως ένα πράγμα, και ενώ στην πραγματικότητα το χρήμα είναι μια σχέση, εμείς το καταλαβαίνουμε σαν ένα πράγμα. Στο δεύτερο τώρα θεωρητικό νήμα, το οποίο δεν είναι θεωρητικό, γιατί αν θυμάστε καθώς το διαβάζουμε, φαίνεται σαν να βάζει τους ανθρώπους να κάνουν τις έννοιες που απλώς διαβάζαμε στο πρώτο κεφάλαιο, χωρίς να βάζει όλους τους αναγκαίους όρους οι οποίοι υπάρχουν για να φτάσεις από την αρχαία ανταλλαγή στο σύγχρονο χρήμα. Είναι σαν να περιγράφει ένα παραμύθι επί της ουσίας. Εντάξει, δεν έχει θεωρητικό βάθος αυτό το δεύτερο κεφάλαιο της ανταλλαγής. Προφανώς παίζει το ρόλο αυτών των δευτερευουσών γραμμών παρουσίασης που υπάρχουν στο κεφάλαιο, που είχε δείξει και ο Αλτουσέρ στο έργο του, ας πούμε, οι οποίες δεν έχουν ακριβώς θεωρητικό, δεν εντάσσονται στην κύρια γραμμή παρουσίασης, αλλά με κάποιο τρόπο, επειδή υπάρχουν, είναι μια εξωτερικές αναπτύξεις της κύριας γραμμής παρουσίασης, που όμως έχουν ένα θεωρητικό ρόλο, σαν έννοιες δείκτης. Να δείξουν την ανάλυση η οποία θα έπρεπε να γίνει, ούτως ώστε να συμπληρωθεί η πρώτη. Άρα το ζήτημα της ύπαρξης στο δεύτερο κεφάλαιο, πώς το λύνει ως εξής. Ότι επικαλούμενη την κοινωνική συνήθεια, λέει επικαλούμενες ότι οι άνθρωποι τι κάνουν, έρχονται, ανταλλάσσουν και σιγά σιγά αυτό το πράγμα οδηγεί εκεί, και όταν εξαπλώνεται με την κοινωνική συνήθεια ο καπιταλιστικός τρόπος παραγωγής επί της ουσίας, εγκαθιδρύεται το χρήμα κτλ. Τι μας λέει αυτό? Δεν απαντάει στο ερώτημα ευθέως, μας λέει το εξής. Σας έδειξα ότι υπάρχει δυνατότητα οι ανταλλαγές και εν γέννη η βασική προϋπόθεση που είναι ο καπιταλιστικός τρόπος παραγωγής να έχουν μια αυτονομία σε σχέση με άλλες κοινωνικές πρακτικές. Για να μπορέσουμε όμως να απαντήσουμε πώς συγκροτείται η ανταλλαγή, αυτό δεν γίνεται από μόνη της, αλλά έχει μια βασική αυτονομία. Δεν είναι το κράτος που εγκαθιδρύει το χρήμα. Χωρίς το κράτος μπορεί να μην μπορούμε να το φανταστούμε το χρήμα, αλλά συγχρόνως έχει μια αυτονομία όλη η πρακτική των ανταλλαγών που επιβάλλει μέσα στην κοινωνία μαζί με άλλους όρους. Ποιοι είναι οι άλλοι όροι? Ότι εν γέννη συγκροτεί τον καπιταλιστικό τρόπο παραγωγής, το να συγκροτηθεί, να υπάρξει αυτή η δομή ανταλλαγής και να κατακλείσει επί της ουσίας το. Φεύγοντας λοιπόν από εδώ, από αυτά τα δύο πρώτα κεφάλαια, ο Μάρξ έχει αποδείξει το εξής, ότι το χρήμα έχει μια διπλή ιδιότητα.
είναι σχέση συμπυκνωμένη σε ένα πράγμα, που είναι δεσμός με την κοινωνία. Αυτό έρχεται από τα γκρουντρίσα, αλλά μπορούμε να βρούμε αντίστοιχες διατυπώσεις στο κεφάλαιο. Και συγχρόνως είναι εξουσία απέναντι. Τι είναι το χρήμα? Το χρήμα που έχω στη τσέπη μου είναι ο δεσμός μου με την κοινωνία και η εξουσία απέναντι στην κοινωνία. Άρα τη βλέπουμε σε ένα αντικείμενο δύο εντελώς διαφορετικές λογικές συμπυκνώνονται. Η λογική των ισοδυναμιών, ότι μπορώ να ανταλλάξω αυτό το πράγμα με άλλα πράγματα και να μπω σε μια οικονομική πρακτική. Και συγχρόνως η λογική των ιεραρχήσεων. Το χρήμα μπορεί να εγκαθιστρά με μια λογική ιεραρχήσεων. Άρα, ως παράγωγο όλης αυτής της ανάλυσης, το ίδιο το χρήμα συμπυκνώνει ένα διτό πράγμα. Κάτι το οποίο θα μπορούσε να πει κανείς ότι αφορά την οικονομία και την πολιτική ταυτόχρονα, το οποίο έχει παραχθεί ανεξάρτητα, δεν είναι προϊόν του κράτους. Το κράτος αναγκάζεται να το υποδεχτεί, αλλά δεν θα μπορούσε να γίνει και χωρίς το κράτος. Συγχρόνως, όλη αυτή η ανάλυση ανοίγει τη δυνατότητα κρίσεων. Δεν θα επεκταθώ καθόλου σε αυτό, διότι από τη στιγμή που θα βάλεις το χρήμα ως αναγκαία μορφή, υπάρχει η τυπική δυνατότητα των κρίσεων. Δηλαδή, ο Μάρξ αναλύει την τυπική δυνατότητα των κρίσεων στη βάση ότι ενισχύει το ε. Τώρα, συνεχίζοντας το χρήμα, αυτό το πράγμα το οποίο κάνει είναι ότι εντάσσει την πίστη. Αν βάλουμε το χρόνο ανάμεσα στις ανταλλαγές πια, στην αγορά και στην πώληση, οι μορφές της αγοράς δεν συγκροτούν τίποτα άλλο. Δηλαδή, αν πεις ότι αγοράζω κάτι και πληρώνω αργότερα, ή αν πεις πληρώνω τώρα και θα αγοράσω αργότερα, το πληρώνω τώρα και αγοράζω αργότερα δεν είναι τίποτα άλλο παρά σύγχρονες μορφές παραγόγων, τα οποία είναι futures ή forwards εμπορευμάτων. Η εισαγωγή του χρόνου στην μορφή αγοράζω και πληρώνω αργότερα εισάγει την πίστη. Εισάγει δηλαδή τη δυνατότητα να αποσυρθεί το ίδιο το χρήμα και να κυκλοφορούν συναλλαγματικές, να κυκλοφορούν τραπεζογραμμάτια, να κυκλοφορούν υποσχετικές πληρωμής. Και εμφανίζονται δύο όροι, ο πιστωτής και ο φιλέτης, όπου ο Μάρξ ρητά λέει, και αυτό θα το επαναλάβει και για το τοκοφόρο κεφάλαιο, ότι αυτή η ρόλη είναι διαφορετική από τους ρόλους οι οποίοι έρχονται από το Μεσαίωνα κτλ. Είναι ρόλοι οι οποίοι εναλλάσσονται. Η σχέση του είναι χρηματική και όχι εξοικονομικής βίας. Είναι χρηματική η σχέση η οποία έχουν και με τον ίδιο τρόπο αναλύει και το τοκοφόρο κεφάλαιο. Προχωρώντας τώρα, αν κρατήσουμε δηλαδή αυτή τη διαδρομή λίγο στο μυαλό μας, ότι ξεκινάμε από το εμπόρευμα, που το εμπόρευμα για να εκφράσει την αξία του απαιτεί να γίνει το ίδιο σχέση και να υπάρχει το χρήμα. Και συγχρόνως αυτά αποσύρονται από την πίστη, πάμε στο κεφάλαιο. Ο γενικός τύπος του κεφαλαίου που μας δίνει ο Μάρξ είναι δίνω χρήμα, αγοράζω εργασία μέσα παραγωγής, τα βάζω, δουλεύουν και παράγεται υπεραξία εν γέννη που είναι η βάση του κέρδους, ας πούμε, κτλ. Συγχρόνως, ο Μάρξ στο 5ο κεφάλαιο αρχίζει και μιλάει για τη γενική μορφή της διαδικασίας εργασίας, που είναι μια άχρονη διαδικασία, η οποία τι είναι, έχουμε πρώτες ύλες, έχουμε εργασία με εργαλεία εργασίας, που ο εργάτης μαζί με τα εργαλεία επεξεργάζεται τις πρώτες ύλες και βγαίνει το προϊόν, και αυτή είναι μια γενική διαδικασία της εργασίας. Από εδώ πέρα κινεί ένας δεύτερος μετασχηματισμός, ο οποίος έχει να κάνει πια όχι έχει να κάνει με πιο πλούσιες μορφές του χρήματος. Ποιος είναι ο δεύτερος μετασχηματισμός? Καταρχήν, για να τον καταλάβουμε, πρέπει να σκεφτούμε τι δεν είναι κεφάλαιο. Δεν είναι κεφάλαιο το σχήμα το οποίο λέει ότι δίνω χρήμα, παίρνω μισθώνω εργασία, μισθώνω προϊόν, τους βάζω να δουλέψουν, βγαίνει περισσότερο εμπόρευμα και παίρνω περισσότερο χρήμα. Αυτό δεν είναι κεφάλαιο. Γιατί, τι είναι κεφάλαιο? Κεφάλαιο είναι όταν με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο δίνω χρήμα, αγοράζω εργασία, μισθώνω εργασία δηλαδή, παίρνω μέσα παραγωγής, πρώτες ύλες, ας πούμε, κτλ. Και τα βάζω να δουλέψουν και συγχρόνως υπάρχει μια διαδικασία αξιοποίησης. Δηλαδή, αυτό το οποίο ονομάζουμε κεφάλαιο είναι η σχέση μεταξύ της διαδικασίας εργασίας, όπως καθορίζεται από τις δουλείες της διαδικασίας αξιοποίησης που τις επιβάλλει, και συγχρόνως της διαδικασίας αξιοποίησης, που η διαδικασία αξιοποίησης τι είναι? Παίρνω αυτά, όπως λέει ο Μάρξ πολύ, πολύ χαρακτηριστικά, παίρνω αυτά τα πράγματα, τα βάζω να δουλέψουν, δεν βγάζω κέρδος. Τα αλλάζω λίγο κτλ. Για να δω με ποιον τρόπο θα βγει υπεραξία, θα βγει κέρδος, θα βγάλω κάτι περισσότερο. Η διαδικασία αξιοποίησης είναι ο τρόπος με τον οποίο μετράς τους χρόνους της εργασίας, τις συγκεκριμένες εργασίες που έχει σκοπό. Μετράς τις πρώτες ύλες, μετράς τα μέσα παραγωγής, έτσι ώστε να σου παράγουν χρήμα. Στο λογιστήριο δίπλα σε κάθε επιχείρηση, τι είναι αυτό που γίνεται? Αφαιρείται η ειδικότητα των αξιών χρήσης, μετριέται στο χρήμα το οποίο έχουν αγοραστεί. Αφαιρείται η ειδικότητα των εργασιών. Μετριέται ως χρήμα, ως κόστος,
πόσο κοστίζει αυτό το πράγμα για να γίνει. Άρα, αν θέλουμε να βρούμε, παρόλο που όντως η αξία και η εφηρημένη εργασία απαιτούν το επίπεδο ανταλλαγής, οργανώνονται, παρόλα αυτά ενσωματώνονται η ανάλυση, δηλαδή η οποία κάνει για το κεφάλαιο, τι μας δείχνει ότι αν θέλουμε να βρούμε πού με κάποιο τρόπο δουλεύει αυτό που λέμε αφαίρεση, δουλεύει προφανώς στην ανταλλαγή. Εκεί πέρα παίρνει αντικειμενική μορφή εμφάνισης, γιατί εμφανίζεται ως εμπόρευμα και χρήμα. Αλλά με ποιον τρόπο συγκροτείται? Σαν συνολικό κοινωνικό κεφάλαιο προφανώς, αλλά στο λογιστήριο κάθε επιχείρησης ταυτόχρονα. Εκεί πέρα δηλαδή που κάνει την αφαίρεση από όλα αυτά. Τώρα, όλο αυτό το πράγμα μας οδηγεί στο να σκεφτούμε σε ένα επόμενο βήμα, αφού έχουμε συγκρατήσει το κεφάλαιο, ως μια διπλή διαδικασία αξιοποίησης, στην οποία αξιοποίηση πάντα υπάρχει μια διακινδύνευση. Γιατί όταν εσύ προσπαθείς να βγάλεις κέρδος, έχεις την αντίσταση των μέσων παραγωγής, μπορεί να μην είναι κατάλληλα, έχεις την αντίσταση της εργασίας, μπορεί να μην. Δηλαδή, απέναντι στο ότι θα πρέπει να δουλέψει έτσι και έτσι για να βγει κέρδος, υπάρχουν πάρα πολλές διακινδυνεύσεις. Άρα, ό,τι συζητάμε για ρίσκο, με κάποιο τρόπο βρίσκεται στην καρδιά ανάμεσα στη σύγκρουση της σχέσης αξιοποίησης και στις σχέσεις εργασίας. Όταν προχωρήσουμε και πάμε στον τρίτο τόμο πια και συζητήσουμε για το χρήμα και το κεφάλαιο, αυτή την κατηγορία που εμφανίζεται το τοκοφόρο κεφάλαιο, εκεί πέρα διαπιστώνουμε επί της ουσίας, και εδώ πέρα θα συντομεύσω πάρα πολύ, τι χρόνο έχουμε? Έχει τελειώσει. Άρα, λοιπόν, εδώ πέρα συντομεύσουμε πάρα πολύ. Αυτό το πράγμα το οποίο εμφανίζεται στο χρήμα ως κεφάλαιο, δηλαδή στο τοκοφόρο κεφάλαιο, αυτό το οποίο γίνεται είναι ότι παίρνει μιας μορφής, δεν είναι ανταλλαγή, αλλά παίρνει μια μορφή εκχώρηση. Εκχωρείται το χρήμα έτσι ώστε να το πάρει κάποιος ενεργός καπιταλιστής και με αυτό το πράγμα τι να κάνει, να το βάλει να δουλέψει ως κεφάλαιο. Άρα το χρήμα εδώ πέρα αποκτά έχει δύο διαφορετικά κατηγορήματα. Το πρώτο είναι ότι έχει μια αξία χρήσης να μπορεί να εργαστεί ως τη δυνάμει κεφάλαιο, να μπορεί να το πάρει κάποιος και να γίνει κεφάλαιο. Και το δεύτερο πρόβλημα το οποίο υπάρχει, το οποίο βάζει πια μια εντελώς νέα διάσταση στην έννοια του χρήματος των τριών πρώτων κεφαλαίων, είναι το χρήμα, σε εκείνη τη στιγμή την οποία εκχωρείται, πριν εκχωρηθεί, έχει δύο διαφορετικές αξίες. Δύο διαφορετικά αξιακά μεγέθη, για να είμαστε ακριβείς. Μία αξία έχει, μία μορφή αξίας. Αλλά έχει δύο διαφορετικά αξιακά μεγέθη. Το ένα είναι το αξιακό μέγεθος, το οποίο δηλώνει ως χρήμα, ως αγοραστική δύναμη. Το δεύτερο είναι το αξιακό μέγεθος, το οποίο θα μπορούσε να αποκτήσει αν αξιοποιηθεί κεφαλαιακά. Άρα είναι ένα αόριστο μέγεθος. Άρα το χρήμα αποκτάει τη μορφή να είναι αυτοαξιοποιούμενη αξία και συγχρόνως να είναι ένα αόριστο αξιακό μέγεθος, το οποίο είναι αντικείμενο προφανώς συγκρούσεων κτλ. Τώρα, όταν φτάσουμε σε αυτό το σημείο που συζητάμε πια για το τοκοφόρο κεφάλαιο, όπου στο πρώτο σχήμα επάνω έχουμε το ότι εκχωρείται το χρήμα, ξεκινάει μια διαδικασία παραγωγής, βγάζει υπεραξία και μετά βγάζει κέρδος. Ο Μάρξ παρατηρεί ότι η πράξη της εκχώρησης αυτής της ιδιόμορφης αξίας, αυτού του ιδιόμορφου εμπορεύματος που έχει μια αξία χρήσης να είναι δυνάμει κεφάλαιο και μια ορίστη αξία, και η επιστροφή, δηλαδή το ότι αυτό το οποίο δανείστηκε το επιστρέφει με ένα επιτόκιο, με ένα τόκο, εντάξει, είναι εξωτερικές της διαδικασίας αξιοποίησης. Αυτή η εξωτερικότητα δίνει τη δυνατότητα η μορφή χ-τόνος να είναι διακριτή και αυτοδύναμη. Προφανώς όχι αυτόνομη, γιατί όλη η αξιοποίηση εξαρτάται από το εργαζόμενο κεφάλαιο. Ως τέτοια φτιάχνει μια καινούργια μορφή, η οποία την ονομάζει ο Μάρξ αντικειμενική μορφή εμφάνιση του κεφαλαίου ως τέτοιο. Δηλαδή, η πρώτη φορά που εμφανίζεται το κεφάλαιο ως κεφάλαιο είναι τη στιγμή στην οποία οργανώνεται αυτό, με κάποιο τρόπο οργανώνεται η σχέση χ-τόνος. Δηλαδή, εμφανίζεται η δυνατότητα να έχεις χρήμα και αυτό το πράγμα να γεννάει αξία, να είναι μια αυτοαξιοποιούμενη αξία. Αυτό το πράγμα φτιάχνει δύο δυνατότητες. Η μία, να σκεφτεί κανείς ότι το χρήμα είναι δυνάμει κεφάλαιο, και αυτό ακριβώς γίνεται γιατί το χρήμα μας το πάμε στην τράπεζα που γίνεται κεφάλαιο κτλ. Και το δεύτερο, να σκεφτεί το κεφάλαιο πια, το κεφάλαιο ως κεφάλαιο, σε έναν τίτλο, ο οποίος τίτλος μπορεί να γίνει εμπόρευμα. Άρα το ίδιο το κεφάλαιο ως κεφάλαιο να μπορεί να γίνει αντικείμενο εμπορεύματος. Τώρα, περιληπτική παρουσίαση. Νομίζω όμως ότι έγινε καθαρό το εξής περίπου, όταν φτάσουμε τώρα στη μορφή πλασματικό κεφάλαιο, δηλαδή από τη στιγμή που έχουμε σκεφτεί τι είναι το τοκοφόρο κεφάλαιο και ποιες λειτουργίες εξυπηρετεί. Και συγχρόνως σκεφτούμε ότι το δίνω χρήμα για να πάρω χρήμα συν τόκο,
μπορεί να το σκεφτεί κανείς αντίστροφα. Ότι οτιδήποτε έχει τη μορφή μιας ροής εσόδων, δηλαδή ενός τόκου, θα μπορούσε να προέρχεται από ένα κεφάλαιο το οποίο διαθέτεις και σου δίνει αυτό τον τόκο. Είναι αυτό που ονομάζουμε κεφαλαιοποίηση ή αλλιώς μορφές προεξόφλησης διάφορες. Άρα να σκεφτούμε ότι κάθε ροή εσόδων η οποία υπάρχει μπορεί να αποτελέσει, παραδείγματος χάρη η ροή εσόδων από τους φόρους, μπορεί να αποτελέσει τη δυνατότητα να φτιάξει έναν τίτλο ο οποίος θα κεφαλοποιεί αυτή την ροή εσόδων. Ό,τι έγινε το 2001, ας πούμε, για να μπορέσει να εισαχθεί η Ελλάδα στη ζώνη του ευρώ, ας πούμε, κτλ. Και όχι μόνο αυτό, η βασική δομή με την οποία εργάζονται οι χρηματοπιστωτικές αγορές. Άρα, αυτό το πράγμα το οποίο συμβαίνει από τη στιγμή που έχουμε συγκροτήσει το τοκοφόρο κεφάλαιο, είναι ότι έχουμε φτιάξει μια κατηγορία που κάθε οποιαδήποτε ροή εσόδων μπορεί να τη σκεφτεί ως τίτλο, σε εμπόρευμα, άρα τη βάση της οργάνωσης αυτών που ονομάζουμε χρηματοπιστωτικές αγορές κτλ. Τι κάνει αυτή η παράσταση της κεφαλαιακής σχέσης? Έχουμε μια παράσταση, γιατί είναι αντικειμενική μορφή ύπαρξης, δεν είναι απλώς ένα παράσταση. Είναι μια παράσταση της κεφαλαιακής σχέσης. Τι κάνει? Αποτελεί παράσταση συνθηκών αξιοποίησης σχεδόν κάθε ατομικού κεφαλαίου, που ενσωματώνει τις διακινδυνεύσεις που αντιμετωπίζει συνεχώς, που είναι και η ρίζα που μπορούμε να εντοπίσουμε τη διακινδύνευση. Δεύτερο, ενισχύει την υλοποίηση των όμορων κεφαλαίων, δηλαδή παίζει ένα σημαντικό ρόλο διαμέσου του discipline που ασκεί, ένα σημαντικό ρόλο στην οργάνωση των κοινωνικών σχέσεων εξουσίας. Εν συνόλο όλα αυτά, μπορούμε να τα σκεφτούμε με ένα σχήμα περίπου ως εξής. Έχουμε το εμπόρευμα, που για να μπορέσει να εκφράσει την αξία του πρέπει να συγκροτηθεί ως εμπόρευμα σχέση και ως χρήμα, και κατόπιν το χρήμα αποσύρεται διαμέσου των συναλλαγματικών, διαμέσου του πιστωτικού χρήματος. Έχουμε το κεφάλαιο, το οποίο δεν είναι κεφάλαιο για μας, είναι κεφάλαιο για τον ενεργό κεφαλαιοκράτη, ο οποίος προσπαθεί να βγάλει κέρδος, να το αξιοποιήσει υποτασσόμενο στους νόμους αυτοαξιοποιούμενης αξίας επί της ουσίας, το οποίο παίρνει αντικειμενική μορφή ύπαρξης σαν χ-τόνος, και κατόπιν το ίδιο αυτό το χ-τόνος αποσύρεται στη βάση της γενικευμένης πίστης, σαν να είναι δύο μεγάλες παράλληλες κινήσεις που εκτιλήσονται μέσα στους τρεις τόμους του κεφαλαίου. Όλο αυτό το πράγμα που μας οδηγεί, αυτά τα πράγματα μας τα πει ο Δημήτρης στη συνέχεια. Πώς το κλείνουμε αυτά? Λοιπόν, εν είδη μιας κατακλείδας, ας πούμε, τι θα μπορούσαμε να κρατήσουμε από αυτή την εισήγηση και ενδεχομένως ποια είναι κρίσιμα σημεία που προκύπτουν από αυτή την ανάλυση. Το πρώτο είναι ότι το επιχείρημα του Μάρξ είναι οργανωμένο για να επεκταθεί σε 3-4 τόμους. Άρα, όταν θέλουμε να μιλήσουμε για το σύγχρονο καπιταλισμό, η ανάλυση αξιακής μορφής είναι κρίσιμη, είναι χρήσιμη, αλλά δεν μπορεί να περιορίζει τον τρόπο κατανόησή μας για τη συγκεκριμένη οργάνωση του καπιταλισμού. Η δεύτερη θέση, την οποία ο Σπύρος ανέπτυξε, ας πούμε, με έναν εκτεταμένο τρόπο και με μια εξέλιξη, αν θέλετε, της οργάνωσης των μορφών, είναι ότι η βασική συγκεκριμένη μορφή οργάνωση του κεφαλαίου, δηλαδή ο τρόπος με τον οποίο εμφανίζεται το κεφάλαιο στην πραγματικότητα, σε ένα συγκεκριμένο επίπεδο ανάλυση, είναι το τοκοφόρο κεφάλαιο. Δηλαδή, τι είναι το κεφάλαιο, αν ρωτήσει κανείς, τι είναι το κεφάλαιο, ας πούμε, είναι μια μορφή χρηματοπιστωτικού τίτλου. Έτσι εμφανίζεται το κεφάλαιο. Αυτό υπάρχει, αυτό υπήρχε ήδη από την εποχή του Μάρξ. Σε αυτή τη βάση συγκροτούνται σε ένα συγκεκριμένο επίπεδο όλες οι πράξεις που αφορούν, ας πούμε, την επένδυση στις αποφάσεις του καπιταλιστή. Και αυτό, λοιπόν, ανοίγει μια ολόκληρη συζήτηση. Έτσι. Ποια είναι αυτή η έννοια η οποία μας δίνει το κεφάλαιο στη συγκεκριμένη του μορφή, το κεφάλαιο ως εμπόρευμα, δηλαδή το κεφάλαιο ως χρηματοπιστωτικός τίτλος, ο οποίος εμφανίζεται με μια τιμή. Στο επιχείρημα αυτό του Μάρξ υπάρχουν δύο βασικές στιγμές. Η πρώτη στιγμή είναι η στιγμή της πραγμοποίησης, του φετιχισμού. Όταν ο Μάρξ πηγαίνει για να αναπτύξει την ανάλυση για το χρηματοπιστωτικό σύστημα, διαβάζει εκτεταμένως διάφορους θεωρητικούς της εποχής. Στα πολύ λίγα κομμάτια στα οποία ο ίδιος αναπτύσσει τη δική του λογική, μιλάει για πραγμοποίηση, μιλάει για φετιχισμό, μιλάει για το κοφόρο κεφάλαιο. Αυτή είναι η συγκεκριμένη μορφή του κεφαλαίου. Άρα έχουμε μια συνθήκη πραγμοποίησης. Και δεύτερον, το βασικό αυτής της διαδικασίας είναι το κεφάλαιο εμφανίζεται ως ένα εμπόρευμα, μια τιμή. Άρα, τι είναι αυτό που καθορίζει την τιμή? Και εδώ ακριβώς μπαίνει πολύ σύντομα, ας πούμε, και επιτροχάδιν, η έννοια του ρίσκου της διακινδύνευσης. Δηλαδή, τι είναι η έννοια του ρίσκου της διακινδύνευσης? Είναι στρατηγικές ιδεολογικής αναπαράστασης των ταξικών κοινωνικών σχέσεων σε μια κοινωνία,
οι οποίες αποκρισταλώνονται στην τιμή ενός εμπορεύματος. Και ότι αυτή ακριβώς η ενιολόγηση, η οποία είναι, κατά την άποψή μας, ας πούμε, δομική στο επιχείρημα του Μάρξ, έτσι, προϋποθέτει άρρητα, ο Μάρξ την έχει αναπτύξει, μια τέτοια συγκεκριμένη έννοια του ρίσκου ως μια ιδεολογική αναπαράσταση της δυναμικής των ταξικών σχέσεων σε μια κοινωνία, γιατί μόνο έτσι μπορεί αυτό το πράγμα που λέγεται κεφάλαιο να αποκτήσει μια τιμή, ας πούμε, και να οργανωθεί στα πλαίσια διαχείρισης πρακτικών ρίσκου που υπήρχαν ήδη από τότε. Ποια είναι το... Έχω 2 λεπτά. Ωραία. 1 λεπτό. Εξαιτίας τότε αυτή η μορφή εμφανίζεται σε έναν πληθυσμό που εμπεριέχει διαφορετικές σχέσεις εξουσίας, για να μπορέσει να λειτουργήσει ως μια μορφή, ως ένα μοντέλο οργάνωσης του κεφαλαίου, χρειάζεται μια συμμετροποίηση των διαφορετικών σχέσεων εξουσίας που αναπαρίστανται με τις διαφορετικές εκδοχές ρίσκου. Και ότι αυτή η συμμετροποίηση είναι πολύ κρίσιμη τελικά για την οργάνωση του κεφαλαίου και ότι αυτή η συμμετροποίηση συγκροτείται και επιτυγχάνεται με τη λειτουργία των αγορών παραγόγων. Και άμα δούμε το τελευταίο σχήμα που έχουμε βάλει στην παρουσίασή μας, πολύ επιτροχάδιν, είναι ότι αυτό είναι το μέγεθος ως ποσοστό του ΑΕΠ των ανεπτυγμένων χωρών, έτσι, των αγορών κεφαλαίου. Η κόκκινη γραμμή είναι τα over the counter, αυτά που τα μη εμπορεύσιμα, που είναι tailor-made, ας πούμε, παράγωγα. Το άλλο είναι τα παράγωγα που αναπτύσσουν στις αγορές. Το ποσοστό τους, μετά την κρίση, έχει σταθεροποιηθεί στη μία αγορά στο 1500% του ΑΕΠ των ανεπτυγμένων χωρών και στην άλλη αγορά, ας πούμε, στο 150% περίπου με 200%. Έτσι. Άρα, ένα κρίσιμο ερώτημα για να καταλάβουμε τον καπιταλισμό και κατά την άποψη μόνο ο Μάρξ μπορεί να μας φωτίσει μια τέτοια ερμηνεία, είναι γιατί αυτές οι αγορές έχουν φτάσει σε αυτό το σημείο, ποια είναι η αποτελεσματικότητά του στην οργάνωση της ταξικής εκμετάλλευσης και κατά την άποψή μου είναι εντελώς τρυθοκαμιλισμός, όπως κάνουν πιο πολλοί, ας πούμε, στο εσωτερικό της αριστεράς, να θεωρούν ότι αυτό το πράγμα είναι μια κερδοσκοπία και να το κλείσουν σε ένα κουτάκι και να πούνε ότι δεν έχει καμία σημασία για την κατανόηση του καπιταλισμού. Αυτά, ας πούμε. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους συζητητές μας. Ήταν και στο χρόνο τους άψογοι.